Γεια σας! Είμαι πολύ χαρούμενη που μαζί θα δούμε πώς η θετική διαπαιδαγώγηση ταιριάζει όμορφα με τις αρχές του Φρέμπελ και τα play cafés. Η θετική διαπαιδαγώγηση είναι μία προσέγγιση με σεβασμό που δίνει έμφαση στην ενθάρρυνση, τις μη τιμωρητικές συνέπειες και τη μάθηση μέσα από τα λάθη. Όλα σημαντικά για την ολιστική ανάπτυξη του παιδιού μέσα από το παιχνίδι. Ας ξεκινήσουμε. Σύμφωνα με τις αρχές του Φρέμπελ, το παιχνίδι δεν είναι απλώς μια δραστηριότητα. Είναι ουσιαστικό κομμάτι της μάθησης και της ανάπτυξης των παιδιών. Η θετική διαπαιδαγώγηση αυτό ακριβώς υποστηρίζει, εστιάζοντας στις προσπάθειες και τις επιλογές των παιδιών, ενθαρρύνοντας την ανακάλυψη και την αυτονομία. Αντί να κατευθύνουμε το παιχνίδι, μπορούμε να ενθαρρύνουμε τα παιδιά να παίρνουν πρωτοβουλίες και να στηρίζουμε τις επιλογές τους. Για παράδειγμα, αντί να πούμε «Μπράβο!», που είναι ένας έπαινος και σε κάποιο βαθμό τελειώνει τη συζήτηση, μπορούμε να πούμε «Δούλεψες σκληρά για να το πετύχεις αυτό». Η ενθάρρυνση υποστηρίζει το παιδί να ανακαλύψει περισσότερα και να δοκιμάσει νέες ιδέες. Επίσης, εστιάζει στην προσπάθεια αντί για το αποτέλεσμα και δίνει χώρο στα εσωτερικά κίνητρα, αντί να μαθαίνει το παιδί να δρά από ένα εξωτερικό σημείο ελέγχου. Ας φανταστούμε ένα παιδί που παίζει με κατασκευαστικό υλικό. Αντί να πούμε «Είσαι τόσο καλός», μπορούμε να πούμε «Βλέπω ότι διάλεξες να φτιάξεις έναν ψηλό πύργο. Αλήθεια, πώς το έκανες αυτό?» Αυτό βοηθάει το παιδί να σκεφτεί, να μοιραστεί τη σκέψη αυτή και να νιώσει ότι η προσπάθειά του εκτιμάται. Η ενθάρρυνση βοηθά τα παιδιά να είναι περισσότερο διαθέσιμα να πειραματιστούν και φυσικά να κάνουν λάθη. Ένα αναπόσπαστο κομμάτι της διαδικασίας της μάθησης. Σε αυτό το σημείο θα ήθελα να έχετε κάτι ώστε να σημειώσετε. Σκεφτείτε μία πρόσφατη κατάσταση κατά τη διάρκεια κάποιου παιχνιδιού όπου επενέσατε ένα παιδί. Πώς θα μπορούσατε να μετατρέψετε αυτόν τον έπαινο σε ενθάρρυνση που υποστηρίζει την αυτονομία και τη μάθηση του παιδιού? Πάρτε λίγο χρόνο για να σημειώσετε την ιδέα σας. Η ενθάρρυνση προσφέρει στα παιδιά την ευκαιρία να εκτιμήσουν ότι η αξία τους δεν συνδέεται με την επιβεβαίωση από τρίτους, αλλά με τη δική τους επιμονή και δημιουργικότητα. Η αρχή της ενότητας και της σύνδεσης του Φρέμπελ αναφέρεται στο πώς τα παιδιά μαθαίνουν καλύτερα όταν βλέπουν τις σχέσεις ανάμεσα στις πράξεις τους και τον κόσμο γύρω τους. Στη θετική διαπαιδαγώγηση συχνά χρησιμοποιούμε ερωτήσεις που βοηθούν τα παιδιά να βρουν λύσεις όταν αντιμετωπίζουν δυσκολίες. Κάτι που τα βοηθά να κατανοήσουν αυτές τις σχέσεις. Για παράδειγμα, αν δύο παιδιά θέλουν να παίξουν με το ίδιο παιχνίδι, αντί να πούμε τι πρέπει να κάνουν, μπορούμε να ρωτήσουμε «Τι ιδέες έχετε ώστε να περάσουν όλοι καλά?» Έτσι, βοηθάμε τα παιδιά να δουν πως οι πράξεις τους επηρεάζουν και τους άλλους και ενθαρρύνουμε τη συνεργασία. Εστιάζοντας σε λύσεις, βοηθάμε τα παιδιά να αναπτύξουν ενσυναίσθηση και να μάθουν να διαπραγματεύονται. Αυτό υποστηρίζει το όραμα του Φρέμπελ για μάθηση μέσα σε κοινότητες, όπου η ευημερία όλων είναι αλληλένδετη. Σκεφτείτε μία σύγκρουση που συμβαίνει συχνά στο παιχνίδι. Πώς θα μπορούσατε να κάνετε μία ερώτηση που θα βοηθήσει τα παιδιά να βρουν τη λύση?
Μπορεί να είναι κάτι απλό, όπως πώς μπορούμε να το λύσουμε μαζί. Αφιερώστε λίγο χρόνο και σημειώστε την ιδέα σας. Η εστίαση στις λύσεις δίνει στα παιδιά την ευκαιρία να βιώσουν την αξία της συνεργασίας και να αναπτύξουν κοινωνικές δεξιότητες που θα τους χρησιμεύσουν για όλη τους τη ζωή. Η ελευθερία και η αυτονομία είναι βασικές αρχές του Φρέμπελ, που επιτρέπουν στα παιδιά να κάνουν επιλογές και να μαθαίνουν από αυτές. Η θετική διαπαιδαγώγηση στηρίζει αυτές τις αρχές, αντικαθιστώντας τις τιμωρίες με φυσικές συνέπειες και λίγο σπανιότερα με λογικές συνέπειες. Με αυτόν τον τρόπο, τα παιδιά κατανοούν τα αποτελέσματα των πράξεών τους και μαθαίνουν να είναι υπεύθυνα. Πάμε να δούμε ένα παράδειγμα. Αν ένα παιδί αφήσει τα παιχνίδια του διάσπαρτα, μπορούμε να πούμε: για να είναι ο χώρος του παιχνιδιού ασφαλής, τα παιχνίδια χρειάζεται να μαζευτούν. Τι μπορείς να κάνεις για να βοηθήσεις σε αυτό? Έτσι, το παιδί έχει την ευκαιρία να αναλάβει πρωτοβουλία και να βοηθήσει με θετικούς τρόπους. Οι μη τιμωρητικές συνέπειες βοηθούν τα παιδιά να κατανοήσουν τον αντίκτυπο των επιλογών τους χωρίς να νιώθουν ντροπή. Αυτό συνάδει με την πεποίθηση του Φρέμπελ ότι τα παιδιά ευδοκιμούν όταν έχουν την ανεξαρτησία τους μέσα σε ένα υποστηρικτικό πλαίσιο. Πάμε να σκεφτούμε πάλι όλοι μαζί. Σκεφτείτε μία περίπτωση που επιβάλλατε μία συνέπεια. Πώς θα μπορούσατε να τη διατυπώσετε με τέτοιο τρόπο που να εστιάζει στην υπευθυνότητα του παιδιού και όχι στην τιμωρία? Σκεφτείτε ένα σενάριο όπου αυτό θα μπορούσε να εφαρμοστεί. Οι τιμωρίες μοιάζουν να λειτουργούν βραχυπρόθεσμα, δημιουργώντας αισθήματα φόβου και ενοχής, ενώ η αίσθηση ευθύνης και η αυτοεκτίμηση αναπτύσσονται μακροπρόθεσμα. Ο Φρέμπελ πίστευε ότι τα παιδιά μαθαίνουν καλύτερα μέσω της αυτενέργειας, βιώνοντας δηλαδή τον κόσμο απευθείας και αναλογιζόμενα τις πράξεις τους. Στη θετική διαπαιδαγώγηση, τα λάθη δεν θεωρούνται αποτυχίες, αλλά ευκαιρίες για μάθηση. Όταν, για παράδειγμα, πέσει ο πύργος που έχτισε ένα παιδί, αντί να πούμε «πρόσεχε», μπορούμε να ρωτήσουμε «τι πιστεύεις ότι έγινε, πώς θα το φτιάξεις διαφορετικά την επόμενη φορά?» Αυτός ο αναστοχασμός βοηθά το παιδί όχι μόνο να χτίσει έναν καλύτερο πύργο την επόμενη φορά, αλλά και να αναπτύξει ανθεκτικότητα και δεξιότητες επίλυσης προβλημάτων. Ελάτε να σκεφτείτε μαζί μου. Ας θυμηθούμε ένα λάθος που είδαμε να κάνει ένα παιδί κατά τη διάρκεια του παιχνιδιού. Πώς θα μπορούσαμε να μετατρέψουμε σε ευκαιρία για μάθηση αυτή τη στιγμή? Ίσως με μια ερώτηση όπως «τι θα προσπαθήσεις την επόμενη φορά» ή «πώς θα μπορούσες να το κάνεις ακόμα καλύτερο?»
Ο σύγχρονος κόσμος πλέον μοιάζει να απαιτεί την ανάπτυξη μιας νοοτροπίας ανάπτυξης, αντί για μια σταθερή νοοτροπία. Αν πιστέψουμε στα λάθη ως ευκαιρίες μάθησης, ενισχύουμε την ψυχική ανθεκτικότητα και τη δημιουργικότητα των παιδιών και τους μαθαίνουμε να αντιμετωπίζουν τις προκλήσεις με αυτοπεποίθηση. Σας ευχαριστώ που διερευνήσαμε μαζί αυτές τις συνδέσεις. Ευθυγραμμίζοντας τη θετική διαπαιδαγώγηση με τις αρχές του Φρέμπελ, βοηθάμε τα παιδιά να μαθαίνουν μέσα από το παιχνίδι, ενισχύοντας την αυτονομία, την υπευθυνότητα και την ανθεκτικότητα. Συζητήστε αυτά που σημειώσατε με τους συναδέλφους σας και δείτε πώς μπορείτε να εφαρμόσετε αυτές τις ιδέες στην πράξη. Αν θέλετε να συνεχίσουμε τη συζήτηση, επικοινωνήστε μαζί μου. Ας κάνουμε το παιχνίδι έμπνευση και ευκαιρία ανάπτυξης για κάθε παιδί. Είμαι η Φωτεινή Καραγρηγόρη, εκπαιδευτικός, πιστοποιημένη εκπαιδεύτρια εκπαιδευτών στη θετική διαπαιδαγώγηση και εκπαιδευμένη στις αρχές του Φρέμπελ. Σας ευχαριστώ.